Βρισκόμαστε σήμερα στο Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών για την παρουσίαση της έκθεσης της Κοινωνίας των Πολιτών για το κράτος δικαίου στην Ελλάδα. Μιας κοινής πρωτοβουλίας των ανεξάρτητων οργανώσεων Βουλή Watch, Reporters United, Ελληνική Ένωση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, Ελληνικό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες, Χάιας Ελλάδας και Υποστήριξη Προσφύγων στο Αιγαίο RSA. Συγκεντρώσαμε το μέγιστο αριθμό δυνάμεων από ένα ευρύ φάσμα τομέων, από την ανεξάρτητη δημοσιογραφία, στην προστασία των προσφύγων και των θυμάτων αστυνομικής αυθαιρεσίας, την καλή νομοθέτηση και τη διαφάνεια, για να καταγράψουμε τη συνεχή και σοβαρή ολίσθηση του κράτους δικαίου στη χώρα. Η έκθεση αυτή έχει κατατεθεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή στο πλαίσιο της εποπτείας των κρατών μελών σε σχέση με το κράτος δικαίου και καταγράφει εξελίξεις από την αποτελεσματικότητα των ερευνών σε περιστατικά αυθαιρεσίας από τα σώματα ασφαλείας, με εμβληματικότερο παράδειγμα τις επαναπροωθήσεις προσφύγων στα σύνορα της χώρας, τα προβλήματα στην καλή νομοθέτηση, με πολυνομοσχέδια, τροπολογίες τελευταίας στιγμής και πλημελείς δημόσιες διαβουλεύσεις και τη στοχοποίηση των δημοσιογράφων ενδεικτικά με καταχρηστικές αγωγές ΣΛΑΠΣ. Το κράτος δικαίου είναι ευθύνη όλων μας.